Βρισκόμαστε στην είσοδο του διαμερίσματος. Μπαίνοντας στο διαμέρισμα, συναντάμε το χώρο της αλοκουζίνας, έναν ενιαίο χώρο 30 τετραγωνικών μέτρων. Η κουζίνα είναι σε σχήμα γάμα, το μήκος της από τη μία πλευρά είναι 2,70 και από την άλλη 3,70. Το σπίτι είναι διαμπερές, με το σαλόνι να βρίσκεται σε νότιο προσανατολισμό. Συνεχίζοντας βλέπουμε το λουτρό του σπιτιού, στο οποίο για μεγαλύτερη άνεση χώρου έχει τοποθετηθεί ντουζιέρα. Τα πλακίδια βρίσκονται σε συνδυασμούς γήινων χρωμάτων. Υπάρχει και πατάρι. Το πρώτο υπνοδωμάτιο του σπιτιού, με χώρο για ντουλάπα. Και το δεύτερο υπνοδωμάτιο, μεγαλύτερο από το άλλο. Και τα δύο δωμάτια βλέπουν σε μπαλκόνι. Τα εσωτερικά κουφώματα είναι χρωματοσβέγγε, ενώ τα εξωτερικά είναι συνθετικά, ανοιγόμενα και ανακλεινόμενα. Σε όλους τους χώρους του σπιτιού, τόσο στα υπνοδωμάτια όσο και στη σαλοκουζίνα, υπάρχουν πρίζες για τηλεόραση και τηλέφωνο. Συνεχίζουμε προς την έξοδο του διαμερίσματος, όπου έχει τοποθετηθεί θωρακισμένη εξώθυρα.